Όταν μιλάω για ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χώμα τρως ακόμα καρμπιλάτερά σου έχω μπόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντρα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα αρένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε βγελαστρό. Στο πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δω. Στο σκοτόστρα κοντανή SR500. Δίχρονο μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή κλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στο γκαράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Αν έχει πρώτη Δευτέρα τρίτη τσίτα μπορεί. Κάνε στην άκρη μωρή. Κάνε στην άκρη μωρή. Ναι, πέφτες το βράδυ